Η ερώτηση που δέχομαι από τους περισσότερους είναι πότε πρέπει να ανοίξω επιχείρηση και μέχρι ποιο ποσό με καλύπτει ο νόμος σαν φυσικό πρόσωπο ή ιδιώτη. Ο νόμος είναι πολύ απλός και μας λέει εάν πουλάς κάτι ευκαιριακά παύλα περιστασιακά χωρίς συχνότητα και δεν ξεπερνάς τις 10.000 ευρώ το χρόνο, τότε δεν χρειάζεται και δεν απαιτείται να ανοίξεις κάποια επιχείρηση. Να σημειωθεί ότι δεν πρέπει να προέρχονται και αυτά τα πράγματα που πουλάς από επιχειρηματική δραστηριότητα, δηλαδή να τα αγοράσεις εσύ με σκοπό και μόνο να τα μεταπουλήσεις, για παράδειγμα. Πάμε να το δούμε τώρα με ένα παράδειγμα. Έστω ότι έχεις εσύ ένα στυλό που στο είχε κάνει δώρο ένας φίλος σου, ο οποίος κοστίζει 500 ευρώ, για παράδειγμα. Και εσύ θέλεις να το πουλήσεις, για παράδειγμα, 1000. Οπότε βρίσκεις ένα άλλο άτομο ή μια επιχείρηση, για παράδειγμα, και πας και το πουλάς. Εάν είναι επιχείρηση, τότε θα κόψεις έναν τίτλο κτήσης, η επιχείρηση προς τα εσένα, ενώ αν το πουλήσεις, για παράδειγμα, σε έναν ιδιώτη, τότε δεν χρειάζεται να εκδώσεις κάτι και αν θέλεις προαιρετικά, το δηλώνεις στη φορολογική σου δήλωση. Το ίδιο ισχύει, για παράδειγμα, αν θέλεις να πουλήσεις ένα ζευγάρι με παπούτσια ή οτιδήποτε άλλο έχεις στο σπίτι σου, ένα κινητό, ένα κρεβάτι, έναν καναπέ, ισχύει η ίδια λογική. Εάν, για παράδειγμα, εσύ θες να βγαίνεις στη λαϊκή να τα πουλάς κάθε εβδομάδα, τότε αυτό είναι συνεχόμενη δραστηριότητα και πρέπει να ανοίξεις επιχείρηση. Ενώ, για παράδειγμα, πριν που είπαμε το παράδειγμα με το στυλό, έστω ότι πουλάς σήμερα ένα στυλό 1000 ευρώ, σε 3 μήνες ένα καναπέ 3.000 ευρώ και σε 6 μήνες, για παράδειγμα, ένα ζευγάρι παπούτσια άλλα 1000 ευρώ. Και μαζεύονται σύνολο, ας πούμε, 6-7 χιλιάρικα. Τότε δεν ξεπερνάει τα 10 χιλιάρικα και επειδή το κάνεις ευκαιριακά, δηλαδή κάποια συγκεκριμένη στιγμή μέσα στον χρόνο, από τύχη, δεν το κάνεις επιχειρηματικά με συνέπεια, τότε δεν χρειάζεται να κάνεις επιχείρηση. Τώρα, αν εσύ, για παράδειγμα, αγοράζεις παπούτσια από το εξωτερικό με σκοπό να τα πουλήσεις συνεχόμενα, τότε ναι, πρέπει να κάνεις επιχείρηση. Ένα άλλο παράδειγμα με παροχή υπηρεσίας που δεν χρειάζεται να κάνεις επιχείρηση είναι να μην ξεπερνάς τα 10.000 και πάλι να το κάνεις ευκαιριακά. Για παράδειγμα, έστω εσύ είσαι μηχανικός, δουλεύεις σε μια εταιρεία και θες 2 φορές το χρόνο, για παράδειγμα, να παρέχεις σε μια άλλη εταιρεία κάποια μελέτη. Έτσι, μόλις ολοκληρωθεί το έργο, η μελέτη συγκεκριμένα που θα παρέχει σε αυτή την εταιρεία, σου κόβει η εταιρεία ένα τίτλο κτήσης, ο οποίος θα έχει μέσα και κρατήσεις αλλά και παρακράτηση φόρου και νομιμοποιείς κανονικά αυτά τα χρήματα. Έστω ότι εγώ, για παράδειγμα, είμαι μηχανικός στην εταιρεία Α και μου ζητάει η εταιρεία Β να της κάνω μια συγκεκριμένη μελέτη για μια πολυκατοικία, η οποία θα κοστίσει, για παράδειγμα, 6.000 ευρώ. Μόλις ολοκληρώσω τη μελέτη, μου κόβει η εταιρεία τα 6.000, μου τα καταθέτει κανονικά, μου κόβει και τον τίτλο κτήσης μου και ολοκληρώνεται εκεί το έργο. Και τα δηλώνω εγώ κανονικά, αφού δεν είναι πάνω από 10.000. Οπότε, συνοψίζοντας, για να μην χρειαστεί να ανοίξεις επιχείρηση, να κάνεις έναρξη, πρέπει να πουλάς κάτι περιστασιακά και όχι με συχνότητα. Και να μην ξεπερνάνε τις 10.000 ευρώ το χρόνο. Εάν έχεις οποιαδήποτε άλλη απορία ή ερώτηση, στέλνεις στο chat, σου απαντάω άμεσα και λύνουμε το θέμα σου.